Καλησπέρα σας. Γεια σας. Από ό,τι είδατε και από τον τίτλο, τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε ένα βιντεάκι με δωροσακούλες. Για τρίτη φορά σε αυτό το πέρα το κανάλι. Ναι, είχαμε κάνει πολύ παλαιότερα. Αλλά εγώ θεωρώ ότι οι δωροσακούλες είναι λίγο μια απάτη να πεις. Δίνεις κάποια χρήματα και δεν παίρνεις και τόσο καλά πραγματάκια. Εμείς αυτή τη φορά έχουμε πάρει 4 δωροσακούλες. 2 για αγόρια και 2 για κορίτσια. Θα δούμε τι έχουν μέσα, θα το εκτιμήσουμε και θα δούμε πόσο είναι. Και θα κλαίμε τα λεφτά μας στο τέλος. Αυτό είναι το σίγουρο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι κι αλλιώς θα τα κλάψουμε τα λεφτά μας. Πετάξαμε 9 ευρώ, έχω να σας πω. 10 να πεις. Καλά, θα το στρογγυλέψουμε. Λοιπόν, όχι να το στρογγυλέψουμε, στρογγυλό ήταν από την αρχή. Τέλος πάντων. 3 τη 9 τη 10. και 3, 6, 2 και 2, 4, 6 και 4 πόσο μας κάνουν. 10. Μπράβο, είδες, μάθαμε και αριθμητική. Λοιπόν, Ναι, να μαθαίνουμε θα κιόλας. μαθαίνουμε και κάτι. Λοιπόν, Αυτή αυτή εδώ. είναι μία δωροσακούλα. Εδώ λέει. Τι λέει? Για Τα αγόρια. καλύτερα δώρα για αγόρια. Για λέει. αγόρια. Ναι. Για Ναι, να καλά. δούμε. Που θα έχει και τα καλύτερα μέσα. Λοιπόν, εδώ έχει μια Γεωγραφιά. να την πεις. Καλά, ανάθεμα αν βάφουν αυτά. Και έχει και αυτή την βλακιούλα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Να τα ανοίξουμε. Να τα ανοίξουμε, να το δουν τα παιδιά. Έχει κάτι άλλο, μέσα? περίμενε. Όχι, όχι, δεν έχει. Όχι. Πλάκα κάνει. Ναι, δεν έχει τίποτα άλλο. Ωραία, Αυτά τα δύο. μας κλέψανε. Τι είναι αυτό εδώ? Δεν ξέρω, Λέει- για άνοιξε το. Δεν ξέρω τι λέει, μισό. Σιγά. Α, έχει 2 αυγά μέσα. Α, είναι επίκαιρα. Α, κατάλαβα τι είναι αυτό. Τι Είναι είναι? αυτά που έχουν μέσα σαν μαγνήτη και κάνεις συλλογή και κάπως τα παίζεις, κάτι κάνεις. Α, Είναι τα- παιχνίδι. Παιχνιδάκι είναι. Εντάξει. Βλέπετε, έχουνε... Κοίταξε, πρέπει να Κουνιούνται. ομολογήσω. Αυτό καλό είναι. Ναι, Ωραία. πρέπει να ομολογήσω ότι λίγο τις έχουν καλυτερεύσει. Λίγο, μην φανταστείτε. Ναι, νομίζεις. Εντάξει. Να προχωρήσουμε. Για να προχωρήσουμε. Αυτή εδώ φαίνεται ότι έχει όγκο. Το βλέπετε, είναι... Αυτή είναι για αγόρι. Για Ναι. αγόρι και αυτή. Φαίνεται ότι έχει πράγμα. Τα αγοράκια Καλά, με δεν τα φαίνεται. αυγουλάκια. Δεν ξέρω. Γιατί. Έχει εδώ πέρα αυτοκόλλητα. Πολύ. Α, δεν είναι αυτό κολλητά, τατουάζ είναι. Τατουάζ. Ξέρω Ναι. εγώ. Έχει τατουάζ. Όχι, έχει και ένα παπάκι. Παπάκι πάει στην ποταμιά. Τίποτα άλλο δεν έχει. Όχι, δεν έχει τίποτα άλλο. Περίμενες και κάτι άλλο. Τι είναι αυτή η βλακεία. Ναι. Είναι τέλειο, είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Α, ναι, είναι ωραίο. Είναι αυτά τα κουρδιστά. Είναι παπαγαλάκι. Είναι παπαγαλάκι. Γιατί δεν προχωράει. Α. Τι λέτε Εντάξει. αυτό, καταλάβατε. Εντάξει. Κοίταξε, ανάλογα με τα χρήματα που έχουμε Έλα, δώσει για αυτές τις σταμάτα τώρα. 2 δωροσακούλες, εντάξει, δεν είναι και τόσο χάλια. Πάμε για τα κορίτσια τώρα, πάμε για τα κορίτσια. Είμαι περίεργη και εγώ δεν τα έχω δει. Αυτή εδώ, επειδή την Αυτή είναι έπιασα, αυτή είναι για κοριτσάκι. φαίνεται ότι έχει κάτι... Απλά ξέρεις τι γίνεται. Κάνεις λίγο χαρά όταν δεν ξέρεις τι έχουν μέσα. Αυτή είναι Η έκπληξη η έκπληξη. της δωροσακούλας. μάλιστα. Αλλιώς δεν εξηγήσει πολύ. Εδώ, τι είναι αυτό. Ένα κοριτσάκι ναι, και ναι. ένα λαγουδάκι. Είναι... Καταλάβατε τι είναι, ναι. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Θα μας πει εδώ πέρα το κορίτσι που τα ξέρει καλύτερα. Είναι σβούρα και κάτι αυτοκόλλητα. Και έχει και τα αυτοκόλλητα. Λοιπόν, αυτά είναι λίγο χάλια τα αυτοκολλητάκια. Εντάξει, δεν είναι πολλά τα χρήματα. Αυτό είναι που έπιανα Ναι, από που τη είπες σακούλα. κάτι έπιανα, ναι. Κοίτα τώρα τι είναι αυτό, να τρελαθείς. Το χάσαμε. Δεν πειράζει. Όλα, το βρήκαμε. Λοιπόν, Το χάσαμε, το βρήκαμε. Το έχουμε χάσει γενικώς. πώς τέλος πάντων. παίζεται καλέ αυτό. Θα μας κάψει το μυαλό. Λοιπόν, κάνεις αυτό, ναι, και κουνιέται η μία σβούρα. σβούρα, ναι. Καταλάβατε, δεν είναι τώρα. Και αυτή εδώ η δωροσακούλα. Α, αυτή εδώ. και αυτή για Α, κοριτσάκι. αυτή είναι διαφορετική βέβαια. Ναι. Βλέπετε, δεν έχει το χερούλι από πάνω. Για να δούμε τώρα πώς ανοίγει. Και αφού ήρθες εδώ. Ναι. Όχι, ρε, εντάξει. Να σας πω την αλήθεια, κρυφοκοίταξα λίγο μέσα. Αυτή εδώ πέρα έχει. Αυτή εδώ πέρα τη βασίλισσα, τι είναι, πριγκίπισσα, δεν ξέρω τι είναι.
Ναι. Έχει αυτό Τι εδώ είναι πέρα αυτό? που είναι, δεν ξέρω τι είναι. Ρε εσύ έχει κι άλλη κούκλα. Και αυτό εδώ Και ένα που φρύδι τι είναι. Αυτό δεν είναι... ξέρω τι είναι. Εγώ ξέρω τι είναι. Αυτό εδώ. Αν ανοίξει όμως. Δεν ανοίγει, ξεχάστε το. Έχει μια πρικυρυπέσα εδώ πέρα. Και αυτό εδώ λογικά είναι κρεβάτι. Ναι. Κρεβάτι δεν είναι και Είναι το ένα μωρό. κρεβατάκι με δεν ξέρω τι. Είναι κούκλα. Αυτή εδώ που ο Θεός θα την κάνει κούκλα. Αυτό θα το βλέπεις στον ύπνο σου και θα πετάει. Εν πάση περιπτώσει, επειδή Καταλάβατε. και η ώρα περνάει, έχω να σας πω ένα. Καταλήγουμε ότι Όχι, δεν είναι τόσο άσχημα. δεν είναι τόσο άσχημα, αλλά εντάξει, είναι και μια βλακεία. Δεν λέει τώρα, δεν λένε. Τέλος πάντων, εμείς το κάναμε το βιντεάκι μας με τις δωροσοκούλες. Αυτά Δεν θα- ξέρω μα- κατά πόσον σας καλύψαμε και αν θα θέλετε να πάρετε. Το μόνο που έχει η δωροσακούλα είναι η περιέργεια και η χαρά που ανοίγεις κάτι και δεν ξέρεις τι είναι μέσα. Και το ανακαλύπτεις εκείνη την ώρα. Αυτά. Λοιπόν, ελπίζω το επόμενο βιντεάκι που θα κάνουμε να έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Γεια Αυτά. σας. Και κάνουμε αυτό που ζητήσατε. Ναι. Αντίο! Γεια.